Η ενορία της Κατουβγιάνου σε συνεργασία πάντα με τον Πολιτιστικό Σύλλογο κάνει κάποιες δραστηριότητες. Ναι. Μία από αυτές είναι και η σημερινή. Επειδή ο Άγιος Χριστόφορος είναι ο προστάτης των οδηγών, και για να τον τιμήσουμε και να επικαλεστούμε τη βοήθειά του, κάνουμε μια νυχτερινή θεία λειτουργία στην εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα, που βρίσκεται στην έξοδο του χωριού Κατουβγιάνου προς το Ηράκλειο, δίπλα στο δρόμο, ακριβώς πάνω στο δρόμο είναι. Ναι. Η ενορία βέβαια του Πολιτιστικού Σύλλογου κάνουν και άλλες τέτοιες εκδηλώσεις, κάνουν και άλλη μια νυχτερινή πάλι λειτουργία στις 11 Αυγούστου σε ανάμνηση του θαύματος του Αγίου Σπυρίδωνα, που αυτή είναι αφιερωμένη στην πυροπροστασία. Απαραίτητα και τα δύο ως προσευχή. Και ναι, για τον Άγιο Χριστόφορο και αυτά που γίνονται στους δρόμους, αλλά και αυτά τα οποία συμβαίνουν με τις πυρκαγιές και σε μια περιοχή η οποία πραγματικά έχει δεινοπαθήσει, κύριε Γιώργο Κονδυλάκη. Ναι, η σημερινή τώρα θεία λειτουργία θα ξεκινήσει στις 7.30 το βράδυ, σήμερα το απόγευμα. Και όποιος είναι περαστικός από την περιοχή ας σταματήσει να ανάψει ένα κεράκι και να επικαλεστεί τη βοήθεια του Αγίου να μας φυλάσει στους δρόμους και να μας βάζει λίγο μυαλό να σεβόμαστε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, γιατί είναι κρίμα κάθε μέρα να διαβάζουμε στις εφημερίδες ή να ακούμε από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας ότι κάποιοι σκοτώνονται, και στην Κρήτη δυστυχώς συμβαίνει κάθε μέρα. Να το τονίσω αυτό. Μάλιστα. Και αν δεν πάρουμε κάποια μέτρα και αν δεν σεβόμαστε το δρόμο και το αυτοκίνητο, δεν θα βρούμε λυτρωμό από αυτή την κατάρα που μας χτυπάει. Χριστοφόρου Μάρτυρος αύριο 5η, 9 Μαΐου, παραμονή λοιπόν απόψε. Απόψε, ναι, κάνουμε τη και μισή, έτσι ακριβώς, η λειτουργία αυτή, προστασία για όλους εμάς τους οδηγούς που μετακινούμαστε στην άσφαλτο. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας από τον 984. Καλημέρα, να είστε πάντα καλά. Καλημέρα σας.